Για να γίνω διάσημη. Όχι, δεν το κάνω γι' αυτό. Το κάνω γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω. Εγώ, σαν ιδιοκτήτης καταλήμματος, θα έβαζα το κατάλημά μου σίγουρα σε 2 πλατφόρμες. Έλεγα σίγουρα τις πιο δυνατές. Θα έφτιαχνα ένα επαγγελματικό προφίλ στο Google My Business για να έχουμε το χάρτη μας, να έχουμε ένα τηλέφωνο επικοινωνία, έναν ιστότοπο και ένα WhatsApp button να σας τηλεφωνεί απευθείας ο τουρίστας στο κινητό σας. Και άλλη μια πολύ καλή επιλογή είναι τα social. Πρέπει να έχεις και λίγο άπλετο χρόνο για να τρέξεις και να έχει απόδοση. Facebook, Instagram κτλ. Φοβάστε γενικά να τα βάζετε σε 2 πλατφόρμες, γιατί υπάρχει συγχρονισμός. Δηλαδή, αν κάποιος φοβάται, μην πέσει μια κράτηση στην Airbnb και μετά πάει στην Booking και δεν κλείσει το ημερολόγιο και πέσουν οι πολυκατοικίες και τέτοια. Είναι δύσκολο να συμβεί όταν έχεις ένα κατάλημα. Κατεβάζεις και το application στο κινητό σου, το πάλεις από τη μία μεριά, της Airbnb από την άλλη μεριά, κάνεις ένα συγχρονισμό με iCall, ό,τι θέλετε εγώ εδώ να σας βοηθήσω και μετά από εκεί και πέρα we are going with the flow.